Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν πάμε να κάνουμε εκλογές. Πάμε να χτίσουμε μια Ελλάδα διαφορετική. Αυτό σημαίνει οργάνωση, σημαίνει κινητοποίηση, σημαίνει να μην αφήσουμε χωριό για χωριό χωρίς να φτιάξουμε πυρήνες ανατροπής, χωρίς να οργανώσουμε το λαό μας. Δεν γίνεται με τις κάλπες μόνο. Θέλει και το οργανωμένο κίνημα δίπλα. Είναι οι πιο διλημματικές εκλογές. Αν το βράδυ της Κυριακής τα μηνύματα οποιουδήποτε εμφανίζεται σαν ανεξάρτητος δείχνουν Σαμαρά, θα συνεχιστεί η ίδια πολιτική. Το δίλημα αυτό απαντιέται μόνο από τον ίδιο το λαό. Να αποφασίσει να υποστηρίξει ένα ΣΥΡΙΖΑ που παρά τις αδυναμίες του, παρά τα λάθη του, είναι η μοναδική ελπίδα σε αυτόν τον τόπο. Είναι η μόνη δύναμη που μαζί με το λαό μπορεί να οικοδομήσει μια Ελλάδα διαφορετική. Κατεβαίνουμε να κερδίσουμε την περιφέρεια για να κερδίσουμε το μεγάλο στοίχημα της ζωής στη Δυτική Ελλάδα. Λέτε όλοι ότι ο τόπος μας είναι ευλογημένος. Δείτε όμως, παράγει διαρκώς φτώχεια και ανεργία. Ποιος μπορεί να σταματήσει αυτή την πορεία? Μόνο εσείς μπορείτε, αν αποφασίσετε μέχρι τις εκλογές να κινηθούμε σαν ένας άνθρωπος, σαν μια οργάνωση που να μπορέσει να διαφοροποιήσει την κατάσταση. Τελειώνοντας, και πριν φωνάξω τον σύντροφο του Αλέξη τον Τσίπρα να μιλήσει, βρισκόμαστε στη Μεγάλη Δευτέρα. Όλοι ξέρετε ότι η εβδομάδα των παθών τελειώνει με Ανάσταση το Σάββατο το βράδυ. Στην πραγματική ζωή όμως, την Ανάσταση πρέπει να την οικοδομήσουμε εμείς. Περνάει από το δικό μας χέρι. Ιδάλλως, τα χρόνια των παθών θα συνεχιστούν. Είναι στο χέρι μας. Σας ευχαριστώ. Καλώς το βήμα τον Αλέξη τον Τσίπρα, τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ.